ο κύριος Γιώργος Σταθάκης. Καλή σας μέρα, κύριε Σταθάκη. Καλώς τον Υπουργό. Καλώς και ευχαριστούμε κύριε που είστε εδώ. Να ξεκινήσουμε λίγο από τη ΔΕΗ. Ξεκινήσουμε από τη ΔΕΗ. Γιατί όχι, γιατί έχει πολύ ψωμί εκεί το θέμα με τη ΔΕΗ για τον Υπουργό, για την υπερχρέωση, για τα κοινωνικά τιμολόγια, για τα τιμολόγια που πληρώνουμε όλοι οι πολίτες, τα οποία είναι βαρύτατα και δεν ξέρω αν έρχεται και καμιά αύξηση, κύριε Υπουργέ. Θα μας το πείτε εσείς αυτό. Πού βρισκόμαστε? Λοιπόν, για αυξήσεις δεν το συζητάμε, δεν θα υπάρξουν αυξήσεις στο ρεύμα. Αυτό το οποίο... Για ποιο διάστημα μιλάτε? Δεν γενικότερα θα υπάρξουν αυξήσεις στο ρεύμα. Για τα δύο θέματα τα οποία συζητάμε αυτή τη στιγμή είναι η ρύθμιση των παλιών οίκων που χρωστάμε στη ΔΕΗ. Αναφέρουμε στα έτη πριν από το 2015. Αυτό το νούμερο βγήκε από τη ΡΑΕ και είναι ένα ποσό 385 εκατομμύρια. Αυτό το ποσό, με βάση τη συμφωνία που έχουμε κάνει με τους θεσμούς, θα πρέπει να αποπληρωθεί μέχρι το 2023. Άρα θα υπάρξει μια ετήσια κατανομή του, η οποία δεν θα επηρεάσει τα τιμολόγια. Υπάρχουν κάποιοι τρόποι που προσπαθούμε να το απορροφήσουμε αυτό το επιπρόσθετο κόστος. Δεύτερον, ο τρόπος χρέωσης των οίκων, μετά την εμπειρία της περσινής χρονιάς που καθώς άλλαζε η κατανάλωση είχαμε απότομη αύξηση των λογαριασμών, καθώς δηλαδή άλλαζε η κλίμακά σας, ανέβαιναν και οι οίκο. Ανέβαιναν τα οίκο στην επόμενη κλίμακα. Αυτό τον τρόπο τιμολόγηση προσπαθούμε σε συνεργασία με τη ΡΑΕ από φέτος να είναι πιο γραμμική, να μην δημιουργεί απότομα σκαλοπάτια. Πάντως θα δημιουργεί σίγουρα αύξηση. Αν αυξάνεται ο λογαριασμός, θα αυξάνεται και η οίκο. Απλώς θα αυξάνεται, λέτε, πιο προοδευτικά. Προοδευτικά. Δεν θα υπάρχει. Άρα αυτό αφορά τον τρόπο. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να δούμε και μείωση στα τιμολόγια. Αυτό θα δουν μείωση στα τιμολόγια εκείνη η κατηγορία, η οποία ήταν ακριβώς στο σκαλοπάτι. Δηλαδή, εκεί που ανέβαινε. Που ανέβαινε απότομα, καταναλώνατε 10% παραπάνω ρεύμα και ξαφνικά βλέπω το λογαριασμό σας να ανεβαίνει 20% ή 30%. Αυτό προσπαθούμε να εξομαλύνουμε. Είναι ήδη ακριβό το ρεύμα για τους Έλληνες, κύριε Υπουργέ? Με βάση τα ευρωπαϊκά δεδομένα, όχι. Είμαστε λίγο κάτω από το μέσο όρο. Το θέμα είναι, κύριε Υπουργέ, αν μπορούμε να αποφύγουμε αυτά τα περίφημα οίκο, αν πρόκειται να γίνουν αυτές οι επενδύσεις που πρέπει να γίνουν στην Ελλάδα, που συζητάμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ώστε να αλλάξει λίγο και το τοπίο. Δεν μπορούμε να συζητάμε ακόμα για γεννήτριες στα νησιά μας, να μην έχουν μπει τα καλώδια στη θάλασσα, να μην έχουν γίνει αυτές οι επενδύσεις για τις οποίες πληρώνει ο Έλληνας πολίτης. Έχει πληρώσει ακριβά για αυτές. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχουμε, όπως ξέρετε, είναι τρία τα σχέδια. Το πρώτο είναι οι κυκλάδες Α, αυτό ολοκληρώνεται και μπαίνει σε εφαρμογή. Μετά είναι οι κυκλάδες Β και είναι και οι δύο διασυνδέσεις της Κρήτης που είναι πολύ μεγάλες επενδύσεις. Προχωράει η διασύνδεση ικανοποιητικά της Πελοποννήσου. Τι χρονοδιάγραμμα έχουν αυτά, κύριε Υπουργέ? Της Πελοποννήσου είναι 2020, η μεγάλη Κρήτη Αττική είναι 2023. Κυκλάδες? Οι Κυκλάδες, το δεύτερη φάση, που η πρώτη τελειώνει τώρα, είναι το 2020. Μάλιστα. Άρα λέτε ότι μέχρι το 2023 περίπου θα έχουμε ένα άλλο τοπίο. Τώρα η προσπάθειά μας είναι ότι η μεγάλη διασύνδεση της Κρήτης να έρθει πιο νωρίτερα. Κινητοποιώντας πιθανόν κάθε μορφή επενδυτικών κεφαλαίων. Μια και μας σε αυτό το περιβάλλον να μας πείτε και με τα λιγνητορυχεία τι θα γίνει, ποια θα είναι προσπόληση και κυρίως τι θα γίνει με τους εργαζόμενους, κύριε Υπουργέ. Υπάρχει μια μεγάλη αγωνία εκεί. Ωραία. Η συμφωνία εκεί είναι δεδομένη. Με βάση την απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου και τις διαπραγματεύσεις μετά, η ΔΕΗ πρέπει να παραχωρήσει 40% του λιγνητικών της μονάδων. Αυτές πρέπει να ακολουθούν κάποιες αρχές, δηλαδή πρέπει να είναι ισοδύναμο αυτό που θα δημιουργηθεί μετά ως επιχείρηση με αυτό που θα έχει η ΔΕΗ. Δεύτερον, δεν πρέπει να προκαλέσει ζημιά στη ΔΕΗ, πρέπει να γίνει με έναν τρόπο δηλαδή που η ΔΕΗ να έχει όφελος. Και τρίτον, εμείς προφανώς διαφερόμαστε, υπάρχει διασφάλιση και των θέσεων εργασίας. Διαφέρεστε, αν θα το πετύχετε, δεν ξέρω.
Και αν υπάρχει, αν είναι δεδομένο αυτό από τη συμφωνία που θα κάνετε, αν θα το θέσετε σώρο. Εμείς προφανώς, επειδή είναι πάρα πολύ κρίσιμα θέματα της απασχόλησης, ειδικά σε κάποια ορυχεία, το αμύντιο είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο επέστη αυτή τη ζημιά, αλλά έχει μεγάλη απασχόληση και είχε 600 άτομα. Άρα η όλη προσπάθεια γίνεται να υπάρξει αυτή η ισορροπία. Εμείς στείλαμε την πρόταση στις Βρυξέλλες και θα αρχίσουμε τις διαπραγματεύσεις. Έχετε λάβει κάποια απάντηση, είστε σε μια συζήτηση? Υπάρχουν κάποιες επιφυλάξεις και θα για αρχίσουμε το συζήτηση για την, γενικά για την πρότασή μας. Έχουν δοθεί παρατηρήσεις. Το λέω εγώ αρχισμένο στο προσωπικό, γιατί καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια μεγάλη αγωνία. Και όταν ο άλλος δουλεύει κάτω από αυτές τις συνθήκες και παρακαλάει να έχει τη δουλειά του, καταλαβαίνετε τώρα ότι είναι. Είναι κόκκινη γραμμή για εσάς, κύριε Υπουργέ, η διαφύλαξη των θέσεων εργασίας? Η θέση εργασίας θα υπάρξει διαφύλαξη. Αν υπάρχει περίπτωση να συζητήσουμε σενάριο που να μην έχει διαφύλαξη των θέσεων εργασίας. Όλων των θέσεων εργασίας. Ή έχετε βάλει κάποιο όριο? Όχι, όχι, όλων των θέσεων εργασίας. Και ακριβώς η μέρημνά μας είναι ακριβώς η λιγνητική αυτή απόσχηση να έχει, να φέρει επενδύσεις ούτως ώστε να είναι διασφαλισμένες οι θέσεις. Τα υδροελεκτρικά είναι μέσα στο πλάνο για πώληση? Όχι, εμείς τα εξαιρέσαμε για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί πιέζουν οι ξένοι. Εμείς τα εξαιρέσαμε, και δεν είναι στη συμφωνία, εμείς τα εξαιρέσαμε για δύο λόγους τα υδροελεκτρικά. Πρώτον, διότι δεν είναι στην απόφαση του Ευρωδικαστηρίου που δεσμεύει τη χώρα. Υπενθυμίζω ότι το Ευρωδικαστήριο καταδίκασε τη χώρα, όχι τη ΔΕΗ. Είπε εσείς, έπρεπε να είχατε κάνει αυτό. Σωστά. Και το δεύτερο, διότι θεωρώ ότι είναι το περιουσιακό στοιχείο της ΔΕΗ που της δίνει μεν ένα συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με τις άλλες εταιρείες, αλλά υπενθυμίζω ότι η ΔΕΗ κουβαλάει και όλο το βάρος της στήριξης βιομηχανίας. Κουβαλάει όλο το βάρος ειδικών τιμολογίων που προσφέρει. Άρα πρέπει να διατηρήσει ένα ισχυρό πλεονέκτημα, και αυτά είναι τα υδροελεκτρικά, για να τηρούνται μια ισότιμη συμμετοχή ιδιωτών και ΔΕΗ στην αγορά ενέργειας. Επειδή μιλάμε πάντως για τις επενδύσεις και έρχεται και ο κύριος Μακρόν, κύριε Σταθάκη, θέλω να πάμε λίγο στην ιστορία του ελληνικού, που είναι πολύ ψηλά ως θέμα. Εδώ τώρα τι έχει γίνει? Σήμερα συνεδριάζει και πάλι το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Υπάρχουν κάποιες πιθανότητες να κηρυχθεί μεγάλο μέρος της έκτασης αρχαιολογικός χώρος. Τελικά τι θέλουμε, την επένδυση του ελληνικού ή όχι? Εσείς, η κυβέρνηση εννοώ. Νομίζω ότι η κυβέρνηση το έχει βάλει ψηλά στην προτεραιότητα ή δυνατόν να ξεκινήσει και όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ήταν προφανώς μια πάρα πολύ και είναι μια πολύ σύνθετη επένδυση. Είχε διάφορες εκκρεμότητες και τα αρχαιολογικά και τα δασικά και άλλα. Νομίζω ότι έχουν μπει όλα σε ένα δρόμο και φαντάζομαι ότι είμαστε πολύ κοντά στο να κλείσει όλος ο φάκελος αδειοδότησης. Υπάρχει κίνδυνος να μπλοκαριστεί? Κατά τη γνώμη μου, όχι. Ούτε από το ΚΑΣ, ούτε από τους αρχαιολόγους, ούτε από πουθενά θα ξεπεραστούν αυτά τα εμπόδια? Νομίζω ότι ναι, γιατί έχοντας παρακολουθήσει στενά, υπάρχει πρώτον ένα πλαίσιο συμφωνίας ανάμεσα στο δημόσιο και τους επενδυτές αναφορικά με το αρχαιολογικά και το πώς θα γίνεται η διαδικασία. Και το δεύτερο, το ΚΑΣ, νομίζω ότι ο χαρακτηρισμός ενός κομματιού ως αρχαιολογικός χώρος είναι μια σύνηθις πρακτική. Εγώ που μένω στα Χανιά είναι όλη η πόλη. Εντάξει, αλλά δυσκολεύουν τις αδειοδοτήσεις για τη συνέχεια, για την επένδυση, λένε οι επενδυτές. Όχι, δεν θα την επηρεάσει καθόλου. Τώρα που υπάρχει και το συγκεκριμένο σχέδιο, νομίζω δεν αφορά καθόλου τις περιοχές που υπάρξει ανοικοδόμηση. Το χρονοδιάγραμμα πάλι θα το ξαναθέσουμε, θα σας ρωτήσουμε πάλι, γιατί είναι κινητό από ό,τι καταλαβαίνω. Σαν τις κινητές εορτές. Δεν ξέρουμε πού είναι ακριβώς το όριο. Το βάζουμε εδώ, μετά το πάμε λίγο πιο κάτω. Τώρα πού είναι το όριο μας? Ο κόσμος θέλει να ξέρει πότε θα μπουν εκεί οι μπουλντόζερ να αρχίσει να δουλεύει ο κόσμος. Νομίζω πότε εσείς θα το βάζετε το όριο αυτό? Από την πλευρά μας νομίζω ότι έχουμε κλείσει όλα τα χρονικά εκείνα προαπαιτούμενα σε εισαγωγικά. Γι' αυτό και έχουμε πλέον για πρώτη φορά και το επενδυτικό σχέδιο. Δεν υπήρχε πριν, δεν το ξέραμε. Ναι. Τώρα εμφανίστηκε πριν από δύο μήνες. Άρα τώρα νομίζω ότι έχει μπει η συζήτηση σε ένα προχωρημένο στάδιο. Πιστεύετε ότι μέσα στο 18 θα το δούμε αυτό? Εγώ θεωρώ ότι το 18 είναι εφικτό να μιλήσει κανείς για αρχή εφαρμογής του επενδυτικού σχεδίου. Μας θα σας πάμε για λίγο στα κόκκινα δάνεια, κύριε Υπουργέ, στους πληστηριασμούς, στην πλατφόρμα, αν είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν, πού βρισκόμαστε? Όπως ξέρετε, η πλατφόρμα και οι πληστηριασμοί ήταν μέρος της συμφωνίας. Συμφωνία τότε για τα κόκκινα δάνεια, την οποία είχαμε διαπραγματευτεί, έκανε τρία πράγματα. Πρώτον,
είχε ισχυρή προστασία για την πρώτη κατοικία. Υπενθυμίζω ότι τα δύο τρίτα της πρώτης κατοικίας, τα δύο τρίτα της πρώτης κατοικίας προστατεύονται πλήρως. Ναι, αλλά λίγη αυτό, τελειώνει τώρα. Μέχρι το τέλος του χρόνου. Θα έχει νέα ρύθμιση. Επαναλαμβάνω, η συμφωνία τότε ήταν μέχρι τέλος του 18. Θα υπάρξει. Μετά τι θα γίνει, για θα υπάρξει, γιατί η προστασία κοινωνική είναι πολύ ισχυρή. Τέλος του χρόνου είναι σε δύο μήνες. Επαναλαμβάνω ότι. Ναι, θα υπάρξει συζήτηση. Θα υπάρξει νέα ρύθμιση. Βεβαίως και θα υπάρξει. Θα υπάρξει. Είστε σίγουρος? Απολύτως. Το έχετε συζητήσει? Θα υπάρξει νέα ρύθμιση με βάση τα συζητήσεις που θα γίνουν. Άρα το ένα στοιχείο. Άρα το διαπραγματεύεστε, δεν το έχετε συζητήσει. Ένα στοιχείο είναι ο νόμος περί προστασίας. Κύριε Σταθάκη, μιλάμε για την πρώτη κατοικία. Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό που λέμε. Το ξέρετε κι εσείς καλύτερα από εμάς. Έχετε κάνει τη ρύθμιση αυτή, είναι δικό σας νόμος. Δικό μας νόμος. Και γι' αυτό σας πιέζω περισσότερο, εάν μπορείτε να πείτε σε αυτόν τον κόσμο ότι θα πάμε λίγο παρακάτω, θα υπάρξει νέα ρύθμιση ή είναι υποδιαπραγμάτευση. Όχι, όχι, θα υπάρξει. Είναι υποδιαπραγμάτευση. Θα υπάρξει. Όλα είναι υποδιαπραγμάτευση όπως γίνονται. Οτιδήποτε αποτελεί αντικείμενο διαπραγμάτευση. Πάντως, ο νόμος είναι πολύ σαφής και συγκεκριμένος και προστατεύει την πρώτη κατοικία κατά τα δύο τρίτα, επαναλαμβάνω, με πολύ ισχυρά κριτήρια. Πότε αρχίζουν επομένως οι πληστηριασμοί? Οι πληστηριασμοί μπορούν να αφορούν έτσι κι αλλιώς. Η ηλεκτρονική πλατφόρμα ήταν δέσμευση ότι θα γίνει. Είναι έτοιμη αυτή τη στιγμή? Κατά το Υπουργείο Δικαιοσύνης είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε στα μέσα επόμενες εβδομάδες. Υπάρχουν προφανώς, γίνεται η ιδέα ότι θα υπάρχουν επαγγελματικά κίνητα, θα υπάρχουν άλλες κατηγορίες. Θα ξεκινήσω από εκεί, λέτε, πρώτα. Είναι κατοικίες κατά ανάγκη. Οι τράπεζες έχουν ένα σχέδιο εξορισμού το οποίο υποβάλλουν στις εποπτεύουσες αρχές και ανάλογα θα προχωρήσει η αποκλιμάκωση των σχετικών ακινήτων. Όλα αυτά θα εξαρτηθούν, βέβαια, κύριε Υπουργέ, και από τη διαπραγμάτευση που ξεκινά, την τρίτη αξιολόγηση, και βεβαίως το ρόλο που θα παίξει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Γιατί θυμίζουμε ότι το ΔΝΤ όχι μόνο ζητεί ακόμη και την κατάργηση του νόμου Κατσέλη, θυμίζουμε. Και συνήθως η ιστορία έχει δείξει πως ό,τι λέει το ΔΝΤ τελικά αυτό γίνεται. Εσείς τι λέτε? Ωραία. Έχουμε νομίζω χρόνια που το ΔΝΤ δεν κατάφερε να. Είναι σαφώς ότι ήθελε και την κατάργηση των νόμων προστασίας της πρώτης κατοικίας, αλλά δεν ισχύει αυτό. Το ΔΝΤ του καλείται τώρα να ξεκαθαρίσει τη θέση του στους επόμενους δύο μήνες, τον Νοέμβριο. Θα περιμένουμε και θα δούμε. Υπάρχει περίπτωση να φύγει το ΔΝΤ του. Ακούσαμε και τον κύριο Στουρνάρα να λέει: άμα θέλει, ας φύγει στο κάτω-κάτω. Εσείς τι θα λέγατε? Το θέλουμε εμείς το ΔΝΤ του, γιατί μας αρέσει το ένα μέρος που λέει για το χρέος, δεν μας αρέσουν τα μέτρα που προτείνει. Επομένως, τι λέτε? Νομίζω ότι θα αποφασίσει. Εμείς είχαμε μια σταθερή θέση και στις διαπραγματεύσεις και σε όλα με το ΔΝΤ του. Έχει, όπως το είπατε και μόνο σας, κρίνουμε θετική την παρουσία, έχει ισχυρές απόψεις για το χρέος και τον τρόπο που μπορεί να επιληθεί. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν διαφορετικές απόψεις σε πολλά θέματα, αλλά αυτά είναι το αντικείμενο. Αξιολόγηση θα κλείσει την ώρα του, κύριε Υπουργέ, θα ταλαιπωρηθούμε κανένα χρόνο πάλι και τραβιόμαστε και θα χάσει πάλι η οικονομία? Υπολογίζουμε ότι είναι πιο διαδικαστικές οι επόμενες αξιολογήσεις σε σχέση με τη δεύτερη που ήταν πάρα πολύ ουσιαστική, γιατί είχε τα μεγάλα θέματα. Έχει αγκάθια όμως και εδώ. Έχουμε εργασιακά, έχουμε νόμους. Οπωσδήποτε θα έχει αγκάθια, αλλά είναι πιο διαδικαστικές και ελπίζουμε να κλείσουμε την ώρα για να τελειώσει και το πρόγραμμα. Η ώρα της ποια είναι, το Δεκέμβριο? Μέχρι το Δεκέμβριο, πιστεύετε? Ναι. Προκειμένου να, τον Ιούλιο να έχει κλείσει και το πρόγραμμα. Έχει άλλη μία. Ναι, έχουμε άλλη μία μέχρι τον Αύγουστο. Αν δεν κλείσει λοιπόν το Δεκέμβριο, έχουμε πρόβλημα, κύριε Σταθάκη. Είναι μονόδρομο το να κλείσει τότε? Πρέπει να κλείσουμε. Η πρόθεσή μας θα είναι να πάμε γρήγορα. Με ρωτούν εδώ φίλοι τηλεθεατές και να ολοκληρώσουμε για τη Λάρκο, κύριε Υπουργέ. Για το ποιο είναι το σχέδιο της κυβέρνησης, τι θα γίνει, θα κλείσει η εταιρεία, τι θα γίνει με τους εργαζόμενους, τι λέτε? Εμείς στη Λάρκο, την οποία έχω επισκεφθεί δύο φορές. Η Λάρκο αντιμετωπίζει προβλήματα βραχυχρόνια, τα οποία είμαστε σε συζήτηση για το πώς θα τα αντιμετωπίσει. Αφορά τα χρηματοοικονομικά της, την άμεση βιωσιμότητά της, και έχει και προβλήματα, τρία μεγάλα προβλήματα στρατηγικά που επίσης πρέπει να λύσουμε. Το ένα είναι το ιδιοκτησιακό της, σε ποιον ανήκει, στο δημόσιο, στην παλιά Λάρκο, στη νέα Λάρκο κτλ. Ένα σύνθετο πρόβλημα, το οποίο εμποδίζει γιατί δεν έχει τα περιουσιακά στοιχεία για να πάει να δανειστεί ένα ευρώ. Δεύτερον, την εκκρεμότητα που έχει με την Ευρώπη για το πρόστιμο, το οποίο και αυτό θέλουμε να το επιλύσουμε γρήγορα, προκειμένου να μπορεί να πάρει ευρωπαϊκούς πόρους.
Και το τρίτο πρόβλημα είναι το στρατηγικό της. Τι ακριβώς θα κάνει αυτή η εταιρεία και πώς θα τελειώσει. Η οποία έχει γίνει μελέτη, έχει γίνει ένα business plan, τώρα κάνουμε ένα δεύτερο, ένα θεωρημένο. Η βούληση είναι να μείνει, δηλαδή ζωντανή, Λάρκο, αυτό λέτε. Η βούληση της κυβέρνησης είναι να μείνει ζωντανή, Λάρκο. Και οι εργαζόμενοι. Και οι εργαζόμενοι μαζί με τη Λάρκο. Συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις γίνεται ένα σχέδιο και αφορά κάποιους εργαζόμενους. Γι' αυτό το λέω. Εμείς θέλουμε να είναι βιώσιμη Λάρκο, επαναλαμβάνω και οι εργαζόμενοι φυσικά. Είναι ένα πολύ δύσκολο θέμα το οποίο, επαναλαμβάνω, προσπαθούμε για πρώτη φορά να απαντήσουμε και στα τρία ερωτήματα που εμποδίζουν τη Λάρκο να λειτουργήσει. Από εκεί πέρα ελπίζω να έχουμε, εμείς έχουμε δεσμευτεί μέχρι τέλος του χρόνου να έχουμε και τα τρία θέματα, τα μεγάλα θέματα να τα έχουμε λύσει. Μέχρι τέλος του 2017 λέτε, μάλιστα. Μέχρι τέλος του τρέχοντος έτους. Και μια τελευταία, ερώτηση, επειδή ακούμε πολλές δηλώσεις και από πλευράς υπουργών της κυβέρνησης, κύριε Σταθάκη, το 18 βγαίνουμε από το μνημόνιο. Το 18 θα έχει τελειώσει το μνημόνιο, όλα πάνε καλά, η οικονομία πάει... Ανακάμπτη, νομίζω ότι θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να μιλήσουμε για το τέλος. Βγαίνουμε από το μνημόνιο, όχι από την επιτήρηση. Αυτό είναι το κακό. Αν βγαίναμε και από την επιτήρηση, θα ήμασταν καλά. Τα δημόσια οικονομικά της χώρας, λογικό είναι ότι θα υπάρχει μια. Αν και πλέον σε ευρωπαϊκό επίπεδο, όπως ξέρετε, η πολύ καλή είδηση φέτος ήταν ότι βγήκαμε από το ειδικό καθεστώς η Ελλάδα στη δημόσια επιτήρηση των μεσαίων οικονομικών. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σταθάκη. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, πάμε εμείς τώρα στη Χρύσα Τσίχλη για να δούμε διεθνή.